Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο καινούριο βίντεο στο κανάλι. Σήμερα θα ρίξω το base μου στο σχέδιο Tsunami. Ξεκινάμε από αυτό που είναι τα άχρηστα. Και μετά μπαίνουμε εδώ που είναι τα καλύτερα. Ο πρώτος είναι ο καλύτερος όροφος που έχω. Ξεκινάμε με ένα τέτοιο, δύο τέτοια, με τρία νουμπούμπου, με ένα... Συγγνώμη μισό λεπτό, με ένα infinity ακόμη, τρία τέτοια ανθρωπάκια. Αυτό δεν ξέρω καν γιατί έχει απλά το αστέρι αντί να το έχει το άλλο. Anyway, ένα mini candy δραγκουλίνι, μια ουλίνι, ένα gold, ένα emerald, ένα ακόμη mini emerald, ένα blood, ένα money και ένα radioactive δραγκουλίνι, ένα mini pastopot infernoto, ένα κλασικό gold, μια βόμβα σε money, μία βόμβα σε doom, μία βόμβα σε radioactive, μία βόμβα σε fire, μία σε gamer, μία σε candy και πάμε από εδώ μία σε gamer ακόμη. Με αυτά τα ρομποτάκια με τις καρδούρες. Αυτό μεγάλο max level, αυτό είναι baby σχεδόν max, προσπαθώ επειδή βγάζει αρκετά λεφτά. Εδώ πέρα δύο μπισκότα, ένα hacker και ένα candy. Στον πάνω όροφο έχω ένα ice, ένα radioactive, ένα admin, ένα gamer, δύο gamer, ένα ακόμη candy, ένα όφο και το χειρότερο μου μπρό που είναι αυτό το πέρα το φρεζέτικο πρέτη 1,23,03 million. Αυτό ήταν το base μου και θα ήθελα όποιος θέλει να κάνουμε trade. Το user μου είναι αυτό εδώ. Όποιος θέλει ας έρθει να κάνουμε trade.